καρδιού στο κεφάλι, κουβέντα γιατί θα σε διώξω. Θα φύγω, δεν αντέχω να κρατάω το μυστικό. Ήρθε κι άλλος κουρέας. Σιγά, πιο προσεκτικά εκεί. Είναι και έρωτα αυτό. Όχι, απλά λίγο πιο μεγάλα τα αυτιά. Κουβέντα γιατί θα σε διώξω. Θα φύγω, δεν αντέχω να κρατήσω το μυστικό. Ήρθε κουρέας κι άλλος. Είναι αυτιά αυτά. Είναι κέρατα αυτά. Τι είσαι, Θεός ή άνθρωπος ή τέρας ή περίεργο πλάσμα της φύσης. Κουβέντα γιατί θα σε διώξω. Δεν αντέχω να κουβαλάω το μυστικό. Πρέπει κάπου να το πω. Αν όχι σε άνθρωπο, κάπου, όπου βρω. Θα το πω σε εσάς. Σε εσάς όχι. Θα το πω σε εσάς. Σε ποια να το πω. Σε ποια να το πω. Τις Εδώ, στο πηγάδι θα το ρίξω. Μες στις ήσυχες, τις σιωπηλές, τις καλαμιές. Γεια σου, βασιλιά μου. Ισκαντέρ. Γεια σου. Ισκαντέρ, τον έλεγαν οι Πέρσες. Αλισούρ Καρνέι, δηλαδή δικέρατο. Όταν ο αέρας φυσά, ούτε η καλαμιά δεν κρατά τα μυστικά. Και ο γάμος του δεν έμεινε μυστικός. Τότε ο Αλέξανδρος πήρε μια από τις πιο μυστηριώδεις αποφάσεις του. 10 χρόνια μετά την επιμονή της μητέρας του να παντρευτεί μία Μακεδόνισσα, ο πιο δυνατός άνθρωπος στον κόσμο παντρεύτηκε μία απλή κοπέλα. Γιατί? Έξυπνος πολιτικός βλέπεις, για να εδραιώσει συμμαχία με τις φυλές. Και επειδή επιθυμούσε ένα διάδοχο. Γιατί πραγματικά ερωτεύτηκε. Ροξάνη, έτσι την έλεγαν. Σήμερα, μαζί με τους γάμους μου και για να τιμήσω όσους ξεκίνησαν μαζί μας πριν 7 χρόνια, θα πληρώσω όλα τα χρέη σας από το βασιλικό της Αυροφυλάκιο. Και προς τιμήν της γυναίκας μου, της πανέμορφης Ροξάνης, αναγνωρίζουμε τις τόσες γυναίκες που μοιράζονται το ταξίδι μας. Και τους παραχωρώ πρίκα που θα τους διασφαλίσει ένα σωστό γάμο. Και τέλος, τα παιδιά σας με αυτές τις γυναίκες θα έχουν σωστή ελληνική μόρφωση και στρατιωτική εκπαίδευση για να γίνουν οι καινούργοι στρατιώτες μας στην Ασία. Ο πατέρας σου θα στριφογυρίζει στον τάφο. Ξεχνάς πως το πατέρα